Καλημέρα σε όλους. Είμαι εδώ λοιπόν σήμερα με τον Ιωάννη τον Πρινιωτάκη και είμαστε στον υπέροχο χώρο του στο Ηράκλειο Κρήτης, εργαστήριων ευζοίας, έτσι το λες. Και ο Ιωάννης θα είναι μαζί μας στο ένα το κάμπ αγάπης και χαράς της αγαποκοινότητας επίσης και θα συνεχίσουν μαζί με τον Αργύρη τα gongs της αγάπης. Έχουν λοιπόν 2, 3, ίσως και παραπάνω. Θα ξαπλώσουμε όλοι εκεί και θα συντονιστούμε με τους ήχους. Θες να μας πεις δύο λόγια για αυτό που θα μας κάνετε εκεί? Ναι. Πρώτη φορά θα το κάνετε και μαζί νομίζω. Ναι. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι θα το κάνουμε πρώτη φορά μαζί. Αλλά με τον Αργύρη, με το που γνωριστήκαμε, ήταν σαν να γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Οπότε είμαι σίγουρος ότι θα πάει πολύ καλά όλο αυτό. Κι εγώ. Πώς νιώθεις στην ουσία για αυτό που θα προσφέρεις στον κόσμο? Αν θα θέλαμε να εξηγήσουμε σε κάποιον που δεν ξέρει τι είναι ηχοθεραπεία, ηχόλουτρο, σε κάποιον που δεν το ξέρει. Τι να περιμένει, ας πούμε, από αυτό? Να ξεκινήσουμε λιγάκι από τα παλιά χρόνια. Έτσι, η ηχοθεραπεία δεν είναι καινούργια εφεύρεση, είναι εκατοντάδων χρόνων. Λειτουργεί σαν θεραπεία από τα αρχαία Ασκληπία ξεκινώντας μέχρι και σήμερα. Τα γκόγκ που βλέπουμε εδώ πίσω λέγονται Tantan Gong, είναι κατασκευασμένα στην Κίνα από κάποια συγκεκριμένη οικογένεια και η εργασία του γκόγκ σαν θεραπεία δουλεύει κάπως έτσι όπως θα σας εξηγήσω τώρα. Το μυαλό μας πιάνει συγκεκριμένες συχνότητες και συγκεκριμένους ήχους. Το γκόγκ όμως έχει ένα ευρύ φάσμα συχνοτήτων με αποτέλεσμα ο νους όταν χαλαρώνουμε να μην μπορεί να ταξινομήσει τον ήχο σε μια συγκεκριμένη συχνότητα και αρχίζει την προσπάθεια. Όσο δουλεύει και αρχίζει να προσπαθεί να το βρει, ας το πούμε έτσι, και βλέπει ότι δεν γίνεται, κάποια στιγμή παραιτείται. Αυτό που χρειάζεται λοιπόν είναι να παραιτηθεί ο νους και τότε αρχίζει και μπαίνει το σώμα σε βαθιά χαλαράρωση. Και να επιτρέψει στην ουσία στον ήχο να εισέλθει και να κάνει ό,τι είναι να κάνει. Ακριβώς. Αλλά αν δεν παραιτηθεί ο νους, έχεις δίκιο. Οπότε αυτό κάνει πρώτα. Οπότε το πρώτο που γίνεται είναι ουσιαστικά να βγάλουμε τον νου και να σταματήσει η φλιαρία του νου. Ναι. Και μετά να ξυπνήσουμε τον εσωτερικό θεραπευτή, γιατί ο άνθρωπος έχει την δυνατότητα της αυτοίασης. Άρα ο ήχος είναι ο δρόμος της αυτοίασης. Πάρα πολύ ωραία και πολύ συγκεκριμένα και επεξηγηματικά τα έθεσες. Εσύ, αν πούμε ότι ο Ιωάννης κάποια στιγμή ήρθε σε επαφή, σου έχω πει προσωπικά για τη δική μου εμπειρία με τον γκόγκ, θέλω να μας πεις τη δική σου εμπειρία με τον γκόγκ, συγκεκριμένα. Δηλαδή, πότε ο Ιωάννης ήρθε σε επαφή πρώτη φορά με αυτού του τύπου τον ήχο, τη συχνότητα και τι έγινε εκεί? Η ιστορία είναι πραγματικά και σε μένα παράξενη. Ναι. Πριν από 15 περίπου χρόνια, ξεκίνησα να κάνω κάποια σεμινάρια με το Ινστιτούτο του Πιταχές και ξεκινήσαμε τα σεμινάρια του ηχομασάζ. Με θηβετιανά αναμπόληση. Με θηβετιανά αναμπόληση. Στο τέταρτο ή πέμπτο επίπεδο μας είχε φέρει ο δάσκαλος σε ένα συγκεκριμένο γκόγκ. Και μας είπε ότι αυτό είναι το γκόγκ, ότι δουλεύει έτσι και δουλεύει αλλιώς. Με το πρώτο χτύπημα είναι αυτό που λέμε μαγεύτηκα εγώ και λέω κάτι συμβαίνει εδώ πέρα, κάτι γίνεται. Τελειώνοντας με το ηχομασάζ, ξεκίνησα μετά την ηχοπαιδαγωγική και την ηχοθεραπεία και χρειάστηκε να πάμε σε ένα σεμινάριο που θα κάναμε σεμινάριο για γκόγκ. Το πρώτο, γιατί μετά ακολούθησαν κι άλλα. Στο σεμινάριο λοιπόν του γκόγκ ξαναβλέπω πάλι το ίδιο γκόγκ που είχα ακούσει. Ήταν στημένοι κάπου 15 γκόγκ, αλλά εγώ κατευθείαν πήγα σε αυτό, ξανά πάλι. Και κάποια στιγμή, όταν φεύγαμε, λέω στον δάσκαλο, αυτό το θέλω.
Λέει, πουλιέται. Α, αυτό είναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι εσείς εδώ που τον κάλεσες. Σε όλο αυτό το ταξίδι που ξεκίνησε, άρα για σένα. Το ταξίδι αυτό, δηλαδή το Γκόγκα έκανε ένα ταξίδι. Από Κίνα, Γερμανία. Από Γερμανία, Αθήνα. Από Αθήνα έγινε, γιατί εκεί είναι το σεμινάριο, από Έλληνα ξανά Αθήνα και από Αθήνα Κρήτη. Και έμεινε. Και έμεινε εδώ. Και πολύ το ευχαριστούμε και τον Γκόγ λοιπόν που είναι εδώ. Εσύ, να πούμε ότι σε αυτό το χώρο έτσι τον υπέροχο, πραγματικά που δεν περίμενα τέτοιο χώρο εδώ να έχει οργανωθεί στο Ηράκλειο, είναι πολύ ωραία έκπληξη. Είμαστε στην αίθουσα που λέγεται Απόλλων. Έχεις κάποιες συγκεκριμένες ονομασίες έτσι στις αίθουσες του χώρου και γίνονται και άλλα πράγματα εδώ. Σωστά, σωστά. Τι άλλα, τα βασικά που γίνονται εδώ, ας το πούμε. Εδώ γίνονται διάφορα εκτός από συνεδρίες, ομαδικές συνεδρίες με κόγκ και ηχογραφάδες. Γίνονται διαλογισμοί, γίνονται γιόγκα, ταϊτσί, τσικούγκ. Εσένα σου αρέσει και η μάλαξη, όμως είναι και ένα από αυτά που σε έλειπουν νομίζω. Ξεκίνησα με τη μάλαξη και η μάλαξη μου έφερε την ηχοθεραπεία. Ναι, ναι. Οπότε είναι σαν βάση σου και αυτό εδώ σταθερή. Ναι. Οπότε είναι και τα δύο που τα αγαπώ πάρα πολύ. Ναι, ναι. Και σιγά σιγά γίνονται και πολλές εκδηλώσεις, σεμινάρια διαφόρων τύπων, μέχρι σεμινάρια ομοφαγίας έχουμε κάνει. Α, πολύ ωραία. Ναι, γιατί υπάρχει ο χώρος που είναι έτσι ενεργοποιημένος και όμορφος. Και κάνουμε και έξω. Ναι, και τον εξωτερικό χώρο. Τον εξωτερικό χώρο που έχουμε και εκεί και κάνουμε διάφορες όμορφες εκδηλώσεις. Πάρα πολύ ωραία να γίνονται σε όλες τις πόλεις τέτοια λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα, Ιωάννη. Περιμένω πώς και πώς για αυτή την ηχοθεραπεία που θα κάνετε μαζί με τον Αργύρη το καλοκαίρι. Δεν είναι τυχαίο που το ονομάσατε τα γκόγκ της αγάπης. Θα γίνουν σε μια καποκοινότητα έτσι κι αλλιώς. Και για να δούμε τι θα νιώσουμε, τι θα βιώσουμε όλοι όσοι θα είμαστε εκεί. Σας ευχαριστώ λοιπόν, σας αγαπάμε, γι' αυτό γίνονται όλα αυτά. Αγαπάμε ένας τον άλλο, σας αγαπάμε και εσάς που ακούτε όλα αυτά. Σε καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Γεια σας.